Divine Luxury Fairs για περισσότερα από 16 χρόνια, πρωταγωνιστή στην παγκόσμια αγορά της γούνας. Ο Γιώργος Παπαδάκης και μια ομάδα εξαιρετικών σχεδιαστών και τεχνητών σε ένα μοντέρνο χώρο 1000 τετραγωνικών μέτρων στους αμπελοκήπους Καστοριάς δημιουργούν εκλεκτά αριστουργήματα με τα καλύτερα υλικά. Μινγκ, τσιντσιλά, σέιμπλ, σουακάρα επεξεργάζονται μοναδικά, δημιουργώντας κομψοτεχνήματα της μόδας. Με διαρκή παρουσία στις κορυφαίες παγκόσμιες εκθέσεις και σημεία πώλησης στην Ελλάδα και το εξωτερικό, η Divine Luxury Fairs αναπτύσσει συνεχώς την παρουσία της στον κόσμο της γούνας. Η τελειότητα θεωρείται δεδομένη. Η ποιότητα Divine.